Είμαι πολύ χαρούμενος που με πίσω. Το περίμενα. Θα τρελαθώ. Τα μηνύματα που πήρα το τελευταίο διάστημα ήταν πάρα πολύ θετικά. Ήταν αναμενόμενο. Το μόνο που μπορώ να πω τώρα είναι ότι... Χάρηκα ρε. Ότι πολλά πράγματα αρχίζουν και φαίνονται και έξω. Να το ζήσουμε πλέον, όπως πρέπει να το ζήσουμε. Και να πάμε να κατευχήν. Μπιλ, έχεις κάνει νέα τατουάζ. Ναι. Πού είναι το hashtag? Όχι, εκεί. Δεν έχει. Γιατί? Δεν κάνει. Ρε, εσύ, εγώ νιώθω πολύ περίεργα, γιατί έφυγε την εβδομάδα που μπήκα. Με έφαγες γουσούζα. Και ένιωσα γουσούζα, πραγματικά. Παιδιά, δεν υπήρχε, ναι. Αλήθεια. Παιδιά, δεν υπήρχε. Όταν μπήκα στο σπίτι, ήταν αυτός ο οποίος με περίμενε να κατέβω με ανοιχτή αγκαλιά. Και εκείνη την εβδομάδα, παιδιά, στο γαλά, ο Μπιλ φεύγει. Και του λέω, φίλε, μην ξαναπεριμένεις. Δεν φταίς εσύ. Ήταν αναμενόμενο, το περίμενα και εγώ αυτό. Δεν φταίς εσύ σε κάτι. Μου φάνηκε κάπως. Όταν η Ένιωσα Χριστίνα, η πολύ Αλεξάνδρα ή άσχημα. οποιαδήποτε άλλη. Θέλω να μου πεις καταρχήν, τώρα είμαι πάρα πολύ περίεργη, πώς θα νιώσεις, επειδή εμείς δεν έχουμε μιλήσει, προλάβαμε μόνο τσακωμούς και κακά πράγματα και έριξες μαύρη πέτρα, γιατί με το που έφυγες δεν σταμάτησε ο τσακωμός γενικά για μένα. Τώρα έχω ηρεμήσει, δεν ξέρω τι έχεις δει και τι έχεις μάθει. Πώς νιώθεις γενικά τώρα που θα πας στα αγόρια? Θα μείνεις εδώ. Δεν σε μπορώ, αλήθεια. Κάποιος είπε από δίπλα ότι να μείνω στο σπίτι σας. Υπάρχει Ναι, το κάποιος... έχουν Εδώ θα πει. μείνω. Α, είχες πάει δύο από εκεί. Όχι, όχι, κάποιος είχε πει σε ένα επεισόδιο. Θυμάμαι ότι να μείνω στο σπίτι σας. Να πάει να μείνει με τα κορίτσια. Ωραία, να κάνουμε τώρα μια ευχάριστη ερώτηση που κάνουμε στο κάθε παίχτη που μπαίνει ξαναμπαίνει. Μπήκες για κάποια? Γενικά. Μπορεί. Έλα, πες. Νομίζω, παιδιά, το μήνυμα ήταν ξεκάθαρο. Για την Κατερίνα. Δεν θέλω να πω. Το μήνυμα ήταν ξεκάθαρο. Είμαι άνθρωπος που πάει εκεί που θέλει, όχι εκεί που Μ' αρέσει πάρα πρέπει πολύ. να πάει για άλλους λόγους. Πάω εκεί που θέλω πραγματικά να Άρα πάω. έχεις εκεί το στόχο σου που είχες με λίγα λόγια. Μπορεί να μην ήταν αυτό το στόχο, να ήταν άλλο στόχο. Ξέρω. Μπορεί. Μπορεί, ρε, πού να ξέρει τώρα. Άσε με τώρα, τι έχει πάθει, δεν έχω καταλάβει. Μπορώ να κάνω μια ερώτηση. Όχι, δεν μπορεί. Δεν μπορώ να γελάσω. Δεν καθόμαστε, μιλάμε για τσοκωμούς και τέτοια. Το έβλεπες το παιχνίδι τώρα που έχεις βγει ή όχι? Ή σε εκνεύριζε? Από την αρχή όλα. Από την αρχή όλα. Πλάκα κάνει. Υπάρχει κάποιο Από την παιδί. αρχή όλα. Γιατί όσο ήμουν εδώ δεν έβλεπα για να μην. Επηρεάζεσαι. Με επηρεάζω, με νευριάζω, οτιδήποτε γιατί είναι. Κι εγώ το κάνω αυτό. Πολύ Λοιπόν, σωστό αυτό και που αυτή τη λες. στιγμή τα είδα όλα και είδα πολλά πράγματα. Που δεν ήξερες. Εγώ το ξεκίνησα μετά το γαλά, το τελευταίο. Και σύνδεση τα είπα αυτά. Ναι. Που έβλεπα πράγματα που δεν το περίμενα. Και ο λόγος ήταν, που σου είπα και εσένα μερικά πράγματα, ήταν αυτός. Και στη σύνδεση. Ότι εντάξει, δεν γίνεται εγώ να βγαίνω συνέχεια ο κακός, ο ένας, ο στημένος, έτσι ο αλλιώς και όλοι οι άλλοι να είμαστε το Στέφανο από πάνω και άγγελοι του Τσάρλι. Αλήθεια το λες. Πόσο καιρό ήσουν εδώ? Εδώ ένα μήνα και κάτι. 5 εβδομάδες. Νομίζω ότι είδες. Σκέφτεσαι τώρα που ξαναμπήκες να κάνεις μια νέα αρχή με Ναι. τα παιδιά δίπλα, σαν Ποια? με τα παιδιά Με εννοώ... ορισμένα. Με ορισμένα θα προσπαθήσουμε, αλλά έχουμε κοπεί χι μεγάλο. Εντελώς. Δηλαδή δεν σκέφτεσαι από την αρχή, ας πούμε, Τίποτα, να ούτε είσαι... καλημέρα. Αμπατζόπουλε, άσε εδώ λίγο, ρε φίλε. Ξομορφιώσου σήμερα. Ποιος πιστεύετε ότι είναι από τους παλιούς? Όποιος και να είναι καλός μας ήρθε. Καλώς να έρθει. Δεν το είδα αυτό. Εγώ θεωρώ ότι όποιος και να μπει, καλή καρδιά. Όλοι οι καλοί τα χωράμε. παιδιά, ναι, Όλοι οι καλοί χωράμε. Έχουμε ένα πάρα πολύ καλό κλίμα. Ας το κρατήσουμε. Σωστότατο. Και ό,τι και να γίνει και είτε Φίλιππος είναι, είτε Αντώνης, Λέ, είτε Μαρία Άκουσα να δεις. Μανταλένα. Όλοι οι καλοί χωράνε. Το κλίμα στο σπίτι είναι φοβερό, είναι πάρα πολύ υπέροχο. Έχουμε μια πολύ καλή διάθεση. μην το όλοι. χαλάσουμε. Υπάρχουν οι εντάσεις μας, υπάρχουν οι διαφωνίες μας, αλλά όλα είναι φυσιολογικότατα. Εμένα θες, μην το αρνείς. Αρχίζουν πλέον να δημιουργούνται κάποιες καταστάσεις, κάποιες προσπαθούν να γίνουν κάποιες ωραίες σχέσεις, προσπαθούν να ξεκινήσουν. Από εκεί και πέρα. Να ανθίσουν μερικά ζευγάρια. Μακάρι να συνεχιστεί αυτό. Να σε ρωτήσω, εσύ ήρθες εδώ για να ερωτευτείς ή όχι? Μπορεί να έχει ερωτευτεί. Ξυνίζει. Όχι, εννοώ στην πραγματικότητα. Το έχεις σκεφτεί ότι θα μπορούσες? Θα σου πω κάτι. Εσύ πήγες εδώ πέρα για να ερωτευτείς. Μην μου πεις ναι, γιατί είναι ψέμα. Ίσως θα πω. Μπαίνουμε μέσα, γνωριζόμαστε, γουστάρουμε κάποια, την πλησιάζουμε. Όπως είναι και στον έξω κόσμο, ερχόμαστε κοντά. Άμα δούμε, μπορεί να ερωτηθούμε από την πρώτη ματιά, μπορεί και στην πορεία. Αυτό δεν το ξέρουμε. Τώρα, αν με ρωτάς άμα έχω έρθει να ερωτευτώ, ναι, θα σου πω ναι. Και αν δεν μου βγει, ψεύτης μετά εγώ. Έτσι. Άρα δεν ξέρεις ακόμη, αν σου τύχει δηλαδή. Με ρωτάς τώρα σαν παλιό παίχτη. Εγώ μπορεί να έχω ερωτευτεί ήδη. Πού το ξέρεις εσύ? Αυτό σου λέω. Δεν σε ρωτάω όμως. Εγώ σου λέω σαν καινούργια παίχτρια. Εσύ πώς μπήκες μέσα, με ποια λογική μπήκες μέσα? Μπήκα με τη λογική του παιχνιδιού, αυτό που ζητάει το παιχνίδι.
Τι ζητάει το παιχνίδι, να ερωτευτείς. Ναι. Και άμα δεν σου βγει. Άμα δεν μου βγει, δεν θα το κάνω επίτηδες όμως. Και στη ζωή, ρε παιδιά. Μα είναι. συμμαχία. Τα ίδια λέμε. Έτσι Θα είναι. φύγω. Εγώ δεν σου πάω στο ότι μπήκα από πέρα για να ερωτευτώ. Μπήκα σύμφωνα με τους κανόνες του παιχνιδιού και άμα μου βγει θα το κάνω. Αυτό λέω. Αυτό. Και εγώ συμφωνώ. Ναι.